Τι μαλακία ήταν αυτό, ο Sugar Boy ήτανε. Μ' αρέσει που, κοιτάξτε παιδιά εδώ πέρα, μ' αρέσει που μπαίνει και σε Porsche ο τύπος. Ferrari. Μήπως δεν είναι δικιά του και την έχει κλέψει. Ληστής. Τι χάζος. Έτσι όπως κάνει. Εγώ έτσι κάνω όταν σκοτώνω μύγες ρε παιδιά, ή κουνούπια. Τι να πω. Τι χαζός. Δεν το πίστευω. Κοιτάξτε μούτρα. Έτσι έμεινε. Λες και κάνει αγώνα να κρατήσει την ανάσα του. Άντε συνεχίζουμε. Τι ράμπο και μάμπο Χριστιανέ μου. Αρκεϊό μήπως εννοεί είναι ο Ράντι Ορτάν. Ένα λεπτό ρε guys. Να ανοίξω λίγο τα... Άντε πάμε, να τον κράξουμε. Πώς δεν τον καταλαβαίνεις Χριστιανέ μου. Τι με πολύ αγάπη Χριστιανέ μου. Εδώ δεν